Καλησπέρα σας. Σήμερα εδώ για να σας παρουσιάσω αυτή τη μοναδική κρεμάστρα, η Τραμουντάνα, η οποία έχει φτιαχτεί από ατόφιο, εδώ το βλέπετε, ατόφιο μέταλλο. Εδώ, κοιτάξτε εδώ το μοναδικό μέταλλο, γυαλίζει, δηλαδή η κατασκευή του είναι μοναδική. Μπορεί να κάνει έχει πάρα πολλές δυνατότητες, κρεμάει ως 5 ρούχα, 5. Μπορεί να ανάψει το air condition, την τηλεόραση και πολλά άλλα μηχανήματα. Αυτή εδώ την μοναδική κρεμάστρα θα την βρείτε στα καταστήματα Telemarketing Stores μόνο με 10 ευρώ. Καλό σας βράδυ. Αυτή η προσφορά, αυτή που ήταν μια προσφορά της Sony Timer στο 7,2 megapixel. Που με αυτήν τραβήξαμε αυτό το